Πάμε, ναι. Για όσους στάθηκα μαζί μου στην πιο δύσκολη στιγμή μου, δώσα χρώμα στην πνοή μου και νόημα στη ζωή μου. Αδέρφια αληθινά, με όνειρα τρελά, παίζαμε στις αλάνες μέχρι τα ξημερώματα. Τους ξέρω 3 χρόνια, μα νιώθω τόσο οικία. Τους εύχομαι ολόψυχα αγάπη και υγεία. Όταν η ζωή κάπου λάθος οδηγεί, έχω πάντα έναν άδερφο να με βοηθεί. Τους εκτιμώ απ' τη δική μου την καρδιά και τώρα ας τους πάρουμε όλους με τη σειρά. Μίγα αδερφέ, μικρέ μου κολλητέ, στα σκαλιά πάντα οι πύρες, αντίκριμας οι πύρες. Συγγνώμη αν με τις μαλακίες μου σε κανά να τα πήρες. Μαζί όμως δεν κάνουμε και χώρια δεν μπορούμε. Μαζί τις δυσκολίες ως το τέλος πολεμούμε. Μαζί με σένα τον Ορέστη και τον Χρήστο, τον Τσίμι, τον Νίκη, τον Γιάννη, ο Μόσμα και τον Κώστα. Όλα τα γέλια μια πνοή τα τελευταία χρόνια. Όλες οι πλάκες μας κοινές, φιλίες παντοτινές που δεν θα τις φάει ο χρόνος. Και σπίτι μας μια ζωή θα είναι πάντα ο δρόμος. Και τώρα πάμε στο τελευταίο κουπλέ. Μα τώρα πάμε στη Μαριάννα, τη μικρή μου αδερφή που ήταν πάντα δίπλα μου, όπως όλοι σε κάθε δύσκολη μου στιγμή. Να το θυμάται καλά πως την αγαπάω ακόμα και θα την προσέχω από ψηλά όταν θα αυτό μαλάκα μου κάτω από το χώμα.